Το αγωνιστικό μέρος στο πρώτο ντέρμπι των Αιωνίων πήγαινε πόντο-πόντο μέχρι το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου, όταν ο Αγραβάνης με τρίποντο ισοφάρισε σε 44-44. Ο Παναθηναϊκός όμως μπήκε στην τέταρτη περίοδο αποφασισμένος να εκμεταλλευτεί την εμφανή ανετοιμότητα των Ερυθρολεύκων και την πολύ κακή βραδιά του Σπανούλη. Και τα κατάφερε με μπροστάριδες τους Γιάνκοβιτς, Παύλοβιτς και Φελντέιν που έτρεξαν ένα σερί 0-15. Έτσι, οι φιλοξενούμενοι πήραν ένα σημαντικό προβάδισμα που τους χάρισε μια σπουδαία νίκη, περισσότερο από πλευράς ψυχολογίας. A great win for us to start the season like that. I have to be honest and say that not having the fans here, of course, helped us, and that's the fact that you cannot run away from. We responded with our aggressiveness, with ourselves being ready for that kind of a game, and I'm very happy because my players understand the messages that we were trying to throw to them. Πρώτος σκόρερ των νικητών ήταν ο αρχηγός Δημήτρης Διαμαντίδης, που πέτυχε 16 πόντους επιχειρώντας μόνο ένα εύστοχο τρίποντο και πετυχαίνοντας τους υπόλοιπους με βολές. Ενώ κορυφαίοι σε απόδοση ήταν ο νεοαποκτηθής Δομινικανός γκάρντ James Feldain με 14 και ο Βλάντο Γιάνκοβιτς με 12 πόντους. Κερδίσαμε, είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Σίγουρα και οι δύο ομάδες δεν είναι έτοιμες. Αυτό φάνηκε στο γήπεδο. Για μας απλώς είναι μια νίκη η οποία μας περνάει στην επόμενη φάση του κυπέλλου. Πέρσι είχαμε δεσμευτεί ότι θα φτιάξουμε μια πολύ καλή ομάδα, μια μεγάλη ομάδα, η οποία θα κερδίζει υπό οποιασδήποτε συνθήκες και ακόμη και τη διαιτησία. Αυτό έγινε σήμερα. Από το πρωταθλητή Ολυμπιακό, που όπως και πέρσι με το καλημέρα τη σεζόν έμεινε εκτός διεκδίκησης ενός εκ των 3 στόχων, ξεχώρισαν οι Πρίντεζης με 19 και Λοτζέσκι με 14 πόντους. Είχαμε πολλά ελεύθερα σουτ, τα οποία μας δώσανε, κλείνοντας τη ρακέτα τους για να αποτρέψουν τις διεισδύσεις, και πιστεύω ότι εκεί κρίθηκε το παιχνίδι, στην αστοχία μας απ' έξω.